Και κάπως έτσι προχωράει η ιστορία, με γυναίκες που βρίσκονται, που ενώνονται για να δουλέψουν η μία για την άλλη, να συμπληρώσει η μία την άλλη, να στηρίξει η μία την άλλη, να δούμε ποια είναι τα παράσημά μας, να τα αγκαλιάσουμε τα παράσημά μας, ακόμα και αν μας δυσκολεύει, να είμαστε περήφανες για όλα αυτά και να μην κρυβόμαστε. Όλες μαζί θα φάμε, θα ενωθούμε ενεργειακά, ακόμα και στο φαγητό, είναι μια σύνδεση ενεργειακή. Όλες μαζί παίζουμε, προσπαθούμε να τα καταφέρουμε, να συνεργαστούμε, ώστε να φτάνει πάντοτε η θηλιά, να βγει και να περάσει στην αρχή. Να δουλέψουμε με τα σώματά μας, να πειθαρχήσουμε, να βγούμε από τη ζώνη άνεσης, να ξεπεράσουμε, όχι μόνο να περάσουμε, να πάμε γύρω από το σώμα, για να φτάσουμε σε επίπεδα που ούτε μπορούμε να φανταστούμε. Να δείξουμε θάρρος και δύναμη, να μάθουμε το πώς, διότι το γιατί είναι μέσα μας, η γνώση είναι μέσα μας. Εγώ είμαι εδώ να σας στηρίξω, να μην πέσετε και να σας θυμίσω ποιες είστε πραγματικά. Όλα, μα όλα, είναι μέσα στο ρεβιθάκι, όπως είπαμε. Χτίζουμε το θάρρος μας, γιατί και αυτό είναι μέσα μας. Ξεπερνάω τη ζώνη άνεσης, ξεπερνάω το φόβο, γιατί η δύναμη είναι μέσα μου. Το σώμα σας εγώ θα το στηρίξω, τα πόδια σας θα τα κρατήσω, αλλά εσείς μόνες σας θα βρείτε τον τρόπο για να μείνετε ψηλά. Δεν υπάρχουν δυσκολίες, δεν υπάρχουν εμπόδια, αλλά υπάρχουν ευκαιρίες για να βρούμε άλλες λύσεις και άλλους τρόπους για να προχωρήσουμε. Και αν και εφόσον μπορούμε να κάνουμε αυτά, εάν και εφόσον μπορούμε να μείνουμε πάνω στις φτέρνες μας για αρκετή ώρα, γιατί όχι να μην μπορούμε να κάνουμε και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί αλίμονο στο ρεβιθάκι που θα πει «Εγώ δεν ξέρω πώς να φυτρώσω, εγώ δεν ξέρω πώς να βγάλω φύλλα». Απλώς καμιά φορά νομίζουμε ότι δεν μπορούμε. Στην αρχή κάποιος στηρίζει τα χέρια μας για να μην πέσουν. Πολλές φορές
Πολλοί μπορεί να μας στηρίξουν για να μην πέσουμε, αλλά μετά είμαστε μόνες μας, γιατί πραγματικά μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Η ενέργεια είναι παντού γύρω μας. Ξεκινάει από μέσα μας, από την κάθε μια μας. Η ενέργεια είναι εκεί και την εκπέμπουμε. Και εμείς μάθαμε πώς να την αντιλαμβανόμαστε, να την αναγνωρίζουμε. Και το πώς θα τη δουλέψουμε είναι στο χέρι μας. Άψογες κορίτσια. Πάμε στο κάτω χέρι, κορίτσια. Το κάτω χέρι, πώς αισθανόμαστε. Δεξιά, αριστερά. Μπορούμε να τη μοιραστούμε. Η μία για την άλλη. Μπορούμε όλες μαζί να στηρίξουμε μία και μία να στηρίξει πολλές. Και αυτό αγάπη. Καλό είναι να συνδεόμαστε με το νερό. Να μοιραζόμαστε τις χαρές. Να βρίσκουμε χρόνο να διαλογιστούμε το νερό. Να εκφραστούμε μέσα από την τέχνη. Και να μιλήσουμε γι' αυτό. Μπορούμε να κάψουμε ότι πλέον δεν μας εξυπηρετεί. Να αφήσουμε το κακό από οτιδήποτε και να κρατήσουμε μόνο το καλό. Να θυμάστε ποιες πραγματικά είστε και ότι είστε η αγαπημένη μαθήτρια, κόρη, σύζυγος, μητέρα, κάποιου σε αυτόν τον κόσμο. Όλες είμαστε.